παίξω Banana Edge και Ronald, να ψάξω κι άλλα παιχνίδια να παίξω. Θα παίξω Brookhaven, θα σας δείξω τα μυστικά. Πρώτα το Brookhaven. Αλλά δεν θα σας τα δείξω όλα, επειδή είναι πάρα πολλά. Βασικά δεν θέλω να σας τα δείξω, είναι κρίμα. Μετά θα πείτε στους άλλους ότι εγώ το βρήκα μόνος μου, χαχα. Εγώ μόνος μου το έψαξα όμως στα μυστικά. Κανείς δεν μου είπε. Πού πάμε? Banana Edge, τι θα πω? Θα πας εκεί στη Βόρεια Αμερική.